Φιτίλι αναμένω και έχω το πόδι μου στο γκάζι πατημένο. Πάω να πέσω στον κρεμό, έχω τρελάνει το Θεό. Είμαι για πατήσου, δεν είμαι για κανένα. Δεν θα πατήσω πουθενά, εγώ τα φρένα. Λίγο ποτού να τρελαθώ, έχω τρελάνει το Θεό. Χωρίς εσένα πήγα στους δρόμους και δεν ξέρω πού πηγαίνω. Τον εαυτό μου νιώθω όλο και πιο ξένο. Πάνω στα χέρια το τιμόνι δεν αισθάνομαι. Βλέπω τα φώτα στο αντίθετο το ρεύμα. Λέω να παίξω τη ζωή μου μέχρι τέρμα. Βλέπω το κίνδυνο απέναντι και φτιάχνομαι. Είναι για πάντα, δεν έχει άλλο. Α, όχι, έχει. Νόμιζα, ναι. Συγγνώμη. Είμαι για πάτη σου, δεν είμαι για κανένα. Δεν θα πατήσω πουθενά, εγώ τα φρένα. Λίγο ποτού να τρελαθώ, εγώ τρελάνει το Θεό. Χωρίς εσένα. Τζουτζούκα. Για περίμενε. Παρακαλώ. Περίμενε, μαλάκα. Ναι. Το παρακαλώ, λέγεται. Καλά είμαστε κυρία Βαλιά, εσείς τι κάνετε. Ναι. Ναι. Δεν άκουγε Τζουτζούκα. Θέλω να συμπατήσω. Έναν διακουλιάπουρο. Είδες τραγούδι. Ή και ο Πινίτας. Ποιος θα ήταν ρε μαλάκα. Έλα. Καλά σου λέει ρε μαλάκα και σαν. Κάτσε, ακόμα δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Πολεμά να δούμε ποιο τραγούδι θα βγάλουμε. Βαλιά, δεν έχει τίποτα. Ναι. Καλά. Εντάξει, Βαλιά. Να σε καλά, άμα τύχει πάρει θα σε ξαναπάρω, θα σου πω. Εντάξει. Ναι, μπράβο. Άντε, να σε καλά. Τζουτζούκα. Αυτό τώρα, κάτσε. Αυτό είναι λίγο. Ναι παιδιά, αυτό το λίγο και τέρμα. Όχι, το Τζουτζούκα και τέρμα και έλα, μην το κρατάμε άλλο εδώ. Ένα που χτυπιόταν όλος ο μαλάκας, πώς το λέγανε στο τέτοιο ρε. Ναι, αλλά θα το κάνεις έτσι. Πώς το λες. Έλα, πριν έρθω Αλέκος τώρα, μην κάνεις τώρα. Έλα, αλλεργία Αλέκος ρε. Ναι, γιατί πρέπει να μας δει δηλαδή. Μόνο και ένα άλλο. Με τα χέρια που κάνω, ξέρω εγώ. Και ο κάτω μου αρέσει ρε. Ένα με σχέδια τάκα. Πες το Τζουτζούκα, 2 στροφές και τέρμα. Και τέρμα. Αλλά κάνει και σχέδια. Ξαναδώ, άλλο δεν μπορώ, μακριά σου καναζώ, ναι, Τζουτζούκα, μου έχει πάει το μυαλό, θα ζήσω, θα χαθώ, άμα δεν σε ξαναδώ. Μπράβο ρε Τζονί. Εντάξει, φτάνει. Ένα πουλιστό και αυτά, δηλαδή γρήγορο ρε. Θέλει και αυτό είναι γρήγορο που είπα πριν. Όχι, γρήγορο δηλαδή που χτυπιούνται. Μεθαύριο που θα είσαι στο ίδιο. Μεθαύριο που θα είσαι στο ίδιο. Ρε τώρα δώσω μεθαύριο. Όχι τώρα, όχι συνέχεια ρε, άσον, θα το δει κανένας Αλέκος, θα έχουμε άλλα τώρα. Έχει δίκιο κι αυτής. Είδες. Έχει δίκιο. Πέτας και το Παρασκευαλικάκι ρε. Το Παρασκευαλικό. Αυτό βαλάει θα πω. Έλα ρε, τώρα έλα ποτέ. Καλά σου, άστο να φύγει, άστονε. Πήγαινε στο Κλάρκ εσύ. Εσύ, αυτό ο μάλακος ο ιδέων που λέγεται αυτό πάνω από το τριών που... Ρε κάμεσαι το κύριε. Το μάθανε όλοι. Έτσι ακούγεται. Το μάθανε όλοι. Πήγε και πάνω. Για πάνω δεν ξέρω. Και χωραυτό. Εμένα μου το είπαν οι γερανείς εσύ πάνω. Α, καλά. Αυτή η Ρουφιάνη, πού ζητήσαμε. Όχι, δεν είναι. Είναι. Όχι, και ο Θανάσης μου το πέρα με εμένα, μου λέω να μου πει. Άντε φύγε τώρα, χάρηκα στα Αλέκος, τώρα όριξε για το δεν είχε δουλειά. Έρχεται ο Αλέκος.